Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα ακόμα φοβερό βίντεο του Starlify και πιστέψτε με, σήμερα σας έχω ένα φοβερό νέο. Θα κάνουμε... Ναι, τέλος πάντων, θα κάνουμε ένα βίντεο τέλος πάντων για ένα συμβουλίο ομορφιάς επιτέλους. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, sorry άμα ακούγομαι στο βίντεο κάπως, αλλά είμαι λίγο αποκομμένη. Θα κάνουμε σε αυτή εδώ την κοπέλα μια συμβουλή ομορφιάς της Μαριάννα 34 Gothic. Αν θέλετε κάτι έτοιμα, είναι καλή κοπέλα. Λοιπόν, στην αρχή θα ξεκινήσουμε με το σαλόνι ομορφιάς. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα να βγάλεις τα γυαλιά, γιατί εμένα προσωπικά δεν μου αρέσουν να κοιτάξεις. Θα μπορείς να βάλεις άλλα μαλλιά για να δούμε εδώ τι έχεις. Και αυτό είναι πολύ ωραία μαλλιά και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ωραία. Έχεις τίποτα σαρντέσσερα μαλλιά, κάτι, όχι, εντάξει. Θα μπορείς να πάρεις αν έχεις $10. Μπορεί να κάνω και άλλες συμβουλές ομορφιάς σε λίγο ότι τελειώσει αυτό το βίντεο και να δει, γιατί μπορείς να βάλεις αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ, αυτό το χτένισμα, και αυτό είναι πολύ ωραίο. Λοιπόν, ας βάλουμε τώρα αυτό. Λοιπόν, θα πάμε στο μακιγιάζ. Για την ακρίβεια θα βάλουμε τώρα για λίγο αυτά τα μαλλιά, μην με παρεξηγήσεις, απλώς για να βάλουμε το μακιγιάζ να φαίνεται καλύτερα, ας πούμε. Λοιπόν, θα το καθαρίσουμε. Δεν πλησιάζεις. Λοιπόν, να δούμε τι είναι αυτό. Έχεις πολλά ωραία καλλιτικά και είναι κρίμα να μην τα φοράς. Ναι. Αυτό. Πώς να βάζω αυτό. Sorry κιόλας, αλλά δεν ξέρω και πού πάει αυτό το πράγμα. Α, νομίζω βρήκα. Κάτσε να δω. Μήπως πάει... Α, κατάλαβα που πάει, στα φρύδια. Είμαι εντάξει. Είμαι χαζό. Λοιπόν, θα μπορούσες, αν θες, θα σου πρότεινα να... Όπα, τι κάνω μωρέ. Αν μακιγιάζ, ναι. Εδώ είμαστε. Θα σου πρότεινα, αν θες, κοίτα, να βάλεις λίγο από αυτό το ανοιχτό χρώμα, το πιο σκούρο, αλλά εντάξει, είναι καλό χρώμα για φρύδια νομίζω. Να μου γράψετε και σχόλια πως την έκανα μετά, αν την έκανα ωραία. Λοιπόν, αυτά που είναι λίγο έτσι έντονα και σου φαίνονται ωραία, θα μπορούσες επίσης να αλλάξεις δεν γίνεται να το κάνω, να σου αλλάξω φρύδια. Καλά, δεν πειράζει, θα μπορείς να αλλάξεις φρύδια. Μπορούσες να βάλεις αυτό εδώ, ή να μην το βάλεις και καθόλου, θα σου πρότεινα εγώ. Ναι. Και στη συνέχεια συνεχίζουμε λοιπόν. Από μάσκαρα θα σου πρότεινα να βάλεις αυτή εδώ, που νομίζω είναι πιο έτσι εντυπωσιακή. Εγώ προσωπικά δεν την έχω, αλλά έτσι το λέω να τη βάλεις. Και μετά να βάλεις και αυτή εδώ.
Έτσι είναι πιο ωραία η εντυπωσιακή κούκλα σου. Στη συνέχεια θα σου πρότεινα να βάλεις αυτό εδώ το κραγιόν. Και στη συνέχεια αυτά τα μαλλιά που είπαμε και πριν. Να βάλουμε αυτά. Όχι. Αυτά. Έτσι είσαι πάρα πολύ ωραία, πιστεύω. Χέρια και πόδια δεν θα σου αλλάξω βέβαια. Δεν μπορώ. Εντάξει, δεν είναι και τα. Από σαλόνι ομορφιάς σου πρότεινα να κάνεις αυτό το τέτοιο. Σκία να μην βάλεις, δεν χρειάζεται και σε όλες τις κούκλες να βάζουμε σκία. Λοιπόν, αφού το κάνεις αυτό, θα βάλεις, θα σου βάλω τα ρούχα σου, αν βλέπω άλλαξες κιόλας. Λοιπόν, τα ρούχα σου θα μπορούσες να τα βάλεις, να τα αλλάξεις, άμα θέλεις. Ναι, μισό λεπτάκι. Θα μπορούσες να βάλεις, κάτσε να δω τι ρούχα έχεις. Αυτό εδώ το ρούχο που είναι πολύ ωραίο, έτσι και το χωρίς τίποτα από κάτω. Και για παπούτσια μπορούσες να βάλεις αυτά εδώ τα πάνινα. Μισό. Τα πάνινα αυτά. Ναι. Και να είσαι κάπως έτσι και να έχεις και τα μαλλιά από πάνω και το βάψιμο που σου είπα. Αυτό είναι, άμα σ' αρέσει κάνε την κούκλα όπως σου είπα εγώ απλώς θέλω, και άμα θες να περάσεις από το κανάλι μου, θα σου το πω και στο chat, κάνε ένα sub. Και αυτό. Αυτά ήτανε, και αν θες κάνε μου sub. Γεια σου. Γεια σας σε όλους, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και πείτε μου αν της έκανα ωραία την κούκλα. Γεια σας.